Καλησπέρα σας. Είμαστε τρεις φοιτητές από το ΤΕΚ Πειραιά. Μπάραντας Παναγιώτης, Αντώνης Αγκαρχός, Ρώσος Χρήστος. Στα πλαίσια του μαθήματος Ολοκληρωμένη Ανάπτυξη Μηχανολογικών Εφαρμογών θα κατασκευάσουμε μια υδραυλική αντλία και θα χρησιμοποιήσουμε τα εξής εξαρτήματα. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ, έχουμε δύο ταφ, τα οποία είναι μία σύντσας και είναι γαλβανιζέ. Έχουμε δύο βαλβίδες αντιεπιστροφής, οι οποίες είναι από ρίγαλκο και είναι και αυτές επίσης από μία ίντσα. Εδώ βλέπουμε μία γωνία γαλβανιζέ, η οποία είναι μία σύντσας. Στο υπόλοιπο πείραμα θα χρησιμοποιήσουμε 5 μαστούς, οι οποίοι είναι μία σύντσας εξαγωνικού τύπου. Και εδώ εξαγωνικού τύπου γαλβανιζέ για αυτή μισή σύντσας, μαστός. Μία συστολή, μισή σύντσας έως μία σύντσας. Δύο ρακόρ, μία σύντσας όπως βλέπουμε εδώ και μισή σύντσας εδώ. Και εδώ έχουμε δύο σφαιρικούς χρηνούς, μία σύντσας και μισή σύντσας. Λοιπόν, αυτά ήταν τα εξαρτήματά μας που θα χρησιμοποιήσουμε για να φτιάξουμε τον υδραυλικό κρεό. Όπως και εδώ θα χρησιμοποιήσουμε ένα μπουκάλι. Αυτοσχέδια κατασκευή. Λοιπόν, πιστεύω είναι ώρα να ξεκινήσουμε να δείξουμε το πείραμα. Ξεκινάμε από την εισαγωγή, εισρωή του νερού. Θα χρησιμοποιήσουμε το σφαιρικό κρινό με το ρακόρ, μία σύντσας, όπου μπορούμε να συνδέσουμε για τον πειραματικό μας σκοπό ένα σωλήνα, όπως βλέπουμε. Ωραία, το βιδώνουμε ώστε να μην υπάρχουν. Το βιδώνουμε με το χέρι όσο καλύτερα μπορούμε, αρχικά. Στη συνέχεια ενώνουμε έναν μαστό, μία σύντσας, για να κάνουμε τη μετέπειτα σύνδεση. Στη συνέχεια χρησιμοποιούμε ένα γαλβανιζέ ταφ, μία σύντσας. Ένα μαστό ακόμα. Ωραία. Άλλο ένα μαστό. Μια γωνία. Άλλη μια γωνία, γαλβανιζέ μία σύντσας. Άλλος ένας μαστός. Το οποίο πρέπει να είναι μάλλον και το κύριο εξάρτημα του υδραυλικού κρεού. Όλη η Ναι, συνδεσμολογία από μαστούς εξαρτείται. Και τώρα θα χρησιμοποιήσουμε την βαλβίδα αντιεπιστροφής μιας σύντσας. Θα προσέξουμε να την τοποθετήσουμε στη σωστή φορά με βάση την ένδειξη του βέλους που υπάρχει εδώ. Το υπόλοιπο κομμάτι θα το συνεχίσουν οι συνάδελφοι. Θέλουμε να τονίσουμε ότι δεν το σφίγγουμε αυτή τη στιγμή, το κάνουμε καθαρά για λόγους επίδειξης. Άλλη μια βαλβίδα αντιεπιστροφής. Άλλος ένας μαστός. Άλλο ένα ταφ. Τέλος, χρησιμοποιούμε το γκρινό και ένα ρακόρ
πάνω μεριά. Λοιπόν, ολοκληρωμένα αυτή είναι η κατασκευή μας, η οποία πρέπει να τη δοκιμάσουμε μάλλον στο εργαστήριο κιόλας. Βεβαίως. Να δούμε αν λειτουργεί σωστά. Θέλουμε να τονίσουμε ότι ήταν μια καθαρά αυτοσχέδια κατασκευή, αρκετά οικονομική μπορούμε να πούμε. Το συνολικό κόστος ήταν στα 42 ευρώ. Για τη σύσφυξη θα χρησιμοποιήσουμε το γάβουρα και ενδεχομένως να χρειαστεί και κάποια ενίσχυση στις ενώσεις. Λοιπόν, τώρα το μόνο που μας μένει είναι να πάμε να κάνουμε δοκιμάσουμε. κάποιες μετρήσεις και να δούμε αν λειτουργεί σωστά. Βεβαίως. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.